εδώ μαθαίνουμε ελληνικά και εγώ τώρα πεινάω πολύ, πεινάω πάρα πολύ. Τι σημαίνει πεινάω πολύ? Αυτό σημαίνει ότι θέλω να φάω, θέλω να φάω, θέλω φαγητό θέλω. Πεινάω πολύ. Γι' αυτό δεν έχω χρόνο για φαγητό, γι' αυτό θα πάω στο McDonald's, ναι, θα πάω στο McDonald's να φάω πολύ γρήγορα. Και τώρα πάω να παραγγείλω το φαγητό που θέλω εκεί. Πάω στο ταμείο να παραγγείλω κάτι, αλλά δεν είναι κανείς εδώ, δεν υπάρχει κανείς στο ταμείο, βλέπετε. Δεν υπάρχει, δεν ξέρω. Πάμε να περιμένουμε. Πού είναι? Όλα. Τώρα παράγγειλα και περιμένω. Το φαγητό μου. Πού είναι το φαγητό μου? Δεν ξέρω. Περιμένουμε τώρα. Γενικά δεν τρώω στο McDonald's. Αλήθεια, δεν τρώω στο McDonald's. Αλλά σήμερα θέλω και παράγγελα ένα μεγάλο σάντουιτς. Μεγάλο σάντουιτς. Coca-Cola. Μία Coca-Cola και τηγανιτές πατάτες. Ναι, αυτό είναι. Papa free, τηγανιτές πατάτες. Ναι. Θέλω να φάω. Επειδή πεινάω πολύ. Εγώ πείνασα και τώρα θα φάω. Καλή όρεξη. Γεια σας.